Το πρόβλημα γεννήθηκε, είπαμε, τη διάλυση της Ιουγκοσλαβίας. Δεν φταίει καμία ελληνική κυβέρνηση που διαλύθηκε η Ιουγκοσλαβία. Προφανώς. Με την επιλογή να φτιαχτεί αυτή η επιτροπή Πάντα-Ντέρ, δεν φταίει καμία ελληνική κυβέρνηση αυτό. Αλλά που δεν στείλαμε ούτε παρατήρητη, φταίμε. Εγώ σας είπα πότε γεννήθηκε. Όχι ποια ήταν η συμπεριφορά της μίας ή άλλης πλευράς. Επιστρέφω τώρα, γιατί έχουμε προφανώς πάρα πολλά ακόμα να πούμε. Επιστρέφω σε αυτό που ξεκίνησα να σας ρωτώ χθες, πριν, με αφορμή το Κυπριακό. Ότι εύνης, ενώ έχουμε κάνει φέτος, από τα τέλη μάλλον της προηγούμενης χρονιάς, έχουμε κάνει εσείως μαζί, αυτή είναι η τρίτη συνέντευξη. Έχουμε συζητήσει πάρα πολλές φορές. Αντιμετώπιζα πάντοτε έναν υπουργό εξωτερικών, έναν Νίκο Κοτζιά, που είχε πολύ υψηλό αίσθημα για την ανάγκη εθνικής συνεννόησης και ύπαρξης ενός ήπιου κλίματος. Σας έχω ακούσει να πλέκετε το εγκόμιο, όπως οι πολιτικοί συνηθίζουν να το πλέκετε, αν και εσάς δεν σας χαρακτηρίζω ακριφνώς πολιτικό, λόγω της ακαδημαϊκής σας ιδιότητας. Εγώ είμαι πολιτικό ζώο, όπως ξέρετε, κύριε Σαφή. Ναι, να λέτε πολύ καλά λόγια για τον κύριο Κουμουτσάκο και για άλλους πολιτικούς σας αντιπάλους. Δεν έχω πει καλά λόγια. Όχι, παλιότερα. Ούτε τον θεωρώ αντίπαλό μου. Δεν τον θεωρείτε? Όχι, αντίπαλό μου, δεν τον θεωρώ αντίπαλό μου. Είναι ο τομεάρχης εξωτερικών της Νέας Δημοκρατίας όμως. Καλά κάνει και της αξιωματικής αντιπολίτευσης. Είναι αντίπαλός μου. Το λέω ότι εύνης, νιώθω ότι πολιτικά έχετε απασφαλίσει. Όχι. Συμβαίνει κάτι το τελευταίο διάστημα? Θα σας πω. Οι αλλεπάλληλες κατηγορίες, οι αλλεπάλληλες κακές συμπεριφορές που καταγράφονται σε δύο πράγματα. Το πρώτο είναι σε συνεχόμενα ψέματα, όπου ενώ έχουν δώσει από 20 χρόνια το όνομα Μακεδονία, ναι, ενώ συζητάνε για κακές λύσεις και όχι καλές όπως εμείς που φέραμε, κάνουν ώστε να μην έχουν καμία σχέση με αυτά. Και είναι και οι ίδιοι άνθρωποι πολλοί από αυτούς που συμμετείχαν σε αυτές τις διαδικασίες. Και δεύτερον, δυστυχώς, από τη σκοπιά της Νέας Δημοκρατίας, σε οποιαδήποτε ενημέρωση τους έχω κάνει, την άλλη μέρα τα διαβάζω στις εφημερίδες. Αυτά τα δύο γεγονότα τα καταγράφω ως προβληματικά. Αλλά το να εξηγήσουμε πώς γεννήθηκε το πρόβλημα το μακεδονικό έχει μια σημασία. Διότι κάποιοι εμφανίζονται στην παρθενογέννηση. Ότι αυτοί κρατάγανε ψηλά τα λάβαρα, δεν υπήρχε μακεδονική γλώσσα, δεν είχαν μιλήσει ποτέ για Μακεδονία, δεν θέλησαν ποτέ σύνδετη ονομασία για Μακεδονία. Δηλαδή, εμείς δεν βρήκαμε όλα αυτές τις δεσμεύσεις μπροστά μας. Και ξαφνικά εμείς πάμε και τα δίνουμε όλα αυτά που αυτοί οι αγέροχοι ούτε τα συζητούσαν. Το ψέμα έχει κοντά ποδάρια. Και κάποτε, επειδή εγώ μετράω τα λόγια μου και δεν απαντάω κάθε μέρα, στην πρώτη ευκαιρία που έχω σήμερα, απαντώ. Να τελειώσουν με τα ψέματάκια τους, να ανοίξουν τα μάτια τους, να πάψουν να συμπεριφέρονται με ανευθυνότητα βλέποντας τις εσωτερικές διαμάχες στο κόμμα τους, να αντιληφθούν ότι το σκοπιανό ζήτημα έχει ανοίξει γιατί πρέπει να λυθεί προς όφελος της χώρας όπως έπρεπε να έχει λυθεί πριν 25 χρόνια και όχι γιατί έχει κάτι να κάνει με την εσωτερική πολιτική σκηνή ή τα εσωτερικά. Τελευταία ερώτηση πριν το διαφημιστικό διάλειμμα. Η Νέα Δημοκρατία και σήμερα έβαλε πάνω στο τραπέζι δύο ή τρεις, αν θυμάμαι καλά, συγκεκριμένες, δεν θα πω κατηγορίες, αλλά στοιχεία κριτικής. Πρώτο, το άκουσα από τον κύριο Βασίλη Κικίλια, τον τομεάρχη άμυνας. Α, είναι αυτός που μπέρδεψε την επίρρεια με την επιρροή. Λοιπόν, μου έκανε μια ερώτηση ο κύριος Κικίλιας. Αφήστε να σας πω τι είπε. Δεν ρώταγε ούτε σωστά. Ένας άνθρωπος που δεν ξέρει τη διαφορά της επίρρειας που έχει η ΑΟΣ από την επιρροή την πολιτική, είναι ολοφάνερο ότι και αυτά που λέει δεν είναι απαραίτητα ορθά. Είπε λοιπόν. Ο κύριος Κικίλιας δεν ξέρει εξωτερική πολιτική. Να με συγχωρέσει. Είπε λοιπόν σήμερα ότι φοβάται ότι εδώ γίνεται μια διαπραγμάτευση για το όνομα, για να πάρετε ως κυβέρνηση ανταλλάγματα για την ελάφρυνση του χρέους. Εντάξει. Και αυτός, τα είπε αυτά για να του χαρίσει το δάνειο η τράπεζα που του έχει δώσει για το σπίτι του. Είναι η συζήτηση αυτή τώρα. Γι' αυτό σας είπα, ο άνθρωπος μου υπέβαλε μια ερώτηση όπου την επίρρεια που είναι επιστημονικός όρος για το χαρακτηρισμό της έκτασης που έχει η ΑΟΣ, το έλεγε πείτε μας για την επιρροή της ΑΟΣ. Η ΑΟΣ δεν είναι δημοσκόπηση. Ο άνθρωπος λέει τέτοια. Αυτή είναι το επίπεδο των ερωτήσεών του και των παρατηρήσεων. Τι να σας πω. Το δεύτερο στοιχείο. Και το λέω με όλη την ευθύνη μου. Διότι αυτά που λέει ότι εμείς που πάμε να λύσουμε τα ζητήματα με τις βόρειες γειτονές μας στην Αλβανία και τα Σκόπια, από θέση ευθύνης, όπου με την Αλβανία έχω ξεκινήσει 3 χρόνια τη διαπραγμάτευση. Και με τα Σκόπια, μόλις άλλαξε, προσπάθησα και επιδίωξα να ανοίξουμε τη διαπραγμάτευση και άνοιξε από το Γενάρη, να τα συνδέει με οικονομικούς παράγοντες κλπ. Είναι χειδαιότητα. Δεν είναι τρόπος πολιτικής αντίληψης. Και να σας πω και κάτι.
δεν έχουν κάνει μια ουσιαστική κριτική στην εξωτερική πολιτική. Δηλαδή, στην εξωτερική πολιτική κάνουν δύο πράγματα. Δεν σας ασκήθηκε ή παραμικρή πίεση ή έστω δεν υπήρξε καμία παρότρινση στο πρόσφατο ταξίδι στις Ηνωμένες Πολιτείες? Είδατε τον νέο Υπουργό Εξωτερικών, τον Πομπέο. Είδατε το νέο Σύμβουλο Εθνικής Ασφαλείας. Είδατε το σύμπαν του administration. Αυτό τι δείχνει? Τραμπ. Ότι είναι απομονωμένη η εξωτερική πολιτική. Προφανώς όχι, δεν είπα εγώ κάτι τέτοιο. Με τον κύριο Πομπέο και τον κύριο Μπόλτον δεν μιλήσαμε καν για το Σκοπιανό. Δεν υπήρξε καμία αναφορά. Με τον κύριο Μίτσελ κουβεντιάσαμε για το Σκοπιανό, του έκαναν την ενημέρωση για τις ελληνικές απόψεις. Είναι γενικός γραμματέας για την περιοχή. Και με τον οποίο συζητώ αρκετές φορές και τον ενημερώνω δεν για τις ζητήματα από την πλευρά των Ηνωμένων Πολιτειών παρότρινση. Καμία. Γιατί σε επίπεδο επίσημων ανακοινώσεων. Ναι. Την είδατε την επίσημη ανακοίνωση? Δεν λέτε για πράγματα που με ρωτάτε. No. Ούτε μπορούσα να πείτε για πράγματα. Μου λένε ότι ο τομεάρχης εξωτερικών της Νέας Δημοκρατίας, ο κ. Κουμουτσάκος, ανέβασε ένα tweet. Ο κ. Κουμουτσάκος. Αμέσως μετά το break, να το διαβάσουμε. Ο κ. Κουμουτσάκος δίνει 10 συνεντεύξεις την ημέρα λέγοντας λαθασμένα πράγματα και δεν αντέχει μία φορά στους 3 μήνες να μιλώ εγώ στη συνέντευξη. Τελευταία ερώτηση πριν από το διαφημιστικό διάλειμμα. Μία επίσης κατηγορία από τη Νέα Δημοκρατία, νομίζω και σήμερα η εκπρόσωπος τύπου της Νέας Δημοκρατίας, η κυρία Σπυράκη, το είπε, ότι υπάρχει διπλή γλώσσα. Ότι άλλα λέτε εσείς, άλλα λέει ο Πρωθυπουργός. Άλλα λέει ο Κοντζιάς, άλλα λέει το Μέγαρο Μαξίμου. Επειδή τα ίδια λέει το Μέγαρο Μαξίμου και ο Κοντζιάς, καλά ήταν να κάνει μια προσπάθεια, ποια είναι αυτά τα άλλα. Να σας πω, ήθελα να σας προσθέσω. Ότι εσείς είπατε στις Βρυξέλλες ότι έχουμε συμφωνία, ενώ το Μέγαρο Μαξίμου έχουμε λέει ότι ακόμα δεν έχουμε συμφωνία. Επίπεδο των Υπουργών Εξωτερικών, είπα. Ήμουνα πάρα πολύ σαφής και φάνηκε και από το απόσπασμα που αναφέρατε. Είπα δε, διότι είναι μια συμφωνημένη γλώσσα και με τον κύριο Πρωθυπουργό αλλά και με την άλλη πλευρά, ότι οι δύο Υπουργοί Εξωτερικών τελειώσαν τη δουλειά τους. Θέλω να σας κάνω όμως μια παρατήρηση. Όχι σε εσάς, στην κουβέντα τη δημόσια. Και σε μένα δεν είναι. Όχι, δεν είναι η δουλειά μου αυτή. Ότι η κριτική που ασκείται στην εξωτερική πολιτική δεν έχει καμία σχέση με την ουσία της. Είναι σεναριάκια, είναι ιστοριούλες, είναι οτιδήποτε άλλο θέλετε. Προσωπικές επιθέσεις, είναι υποστήριξη αυτών που λένε ότι η χώρα θα βαφτεί με αίμα, είναι υποστήριξη των διαδηλώσεων που λένε ότι θα κρεμάσουμε τους προδότες. Έτσι μην κάνουν τις παρθένες. Στην ουσία όμως οι πολιτικές ουδέν. Οι κύριοι της Νέας Δημοκρατίας, εγώ τους κάνω μια πρόταση. Γιατί δεν βγάζουν τα ονόματα που προτείναν στη διαπραγμάτευση, μια ημερομηνία που τα προτείναν στη διαπραγμάτευση, όχι τι είχαν στο μυαλό τους, όχι τι είπαν σε μια ή άλλη συνέντευξη. Για ποια περίοδο λέτε? Και όλες τις περιόδους που κυβερνήσανε. Όποτε κυβέρνησε η Νέα Δημοκρατία μετά τη διάλυση της Ιουγκοσλαβίας, να μας πει ποιες ήταν οι προτάσεις για το όνομα. Και να μας πει ποια από αυτές τις θέλει. Γιατί δεν μας λέει? Έχετε ακούσει από τη Νέα Δημοκρατία να λέει ότι εγώ τα περήφανα νιάτα της Νέας Δημοκρατίας πρότεινα αυτό το τρομερό όνομα στην τάδε στιγμή της διαπραγμάτευσης, το οποίο εσείς του ΣΥΡΙΖΑ και η αριστερά το ξεχάσατε? Ας μας πει. Αντί να κάνουν τουιτάκια, τρικάκια και κολπάκια, να μας πούνε εμείς προτείναμε το 1993 αυτό το όνομα, το 2005 αυτό, το 2008 εκείνο, στη διαπραγμάτευση 5 με 8 είχαμε πει αυτό το όνομα, στη διαπραγμάτευση μετά, στη διαπραγμάτευση όσους γινόντουσαν από το 12 και μετά είπαμε εκείνο το όνομα. Και σήμερα από τα 4 ονόματα, ή ήταν το ίδιο όνομα, συνεχώς από τα 4 ονόματα, μόνο ένα επιλέγουμε. Αν έχει τα κότσια Νέα Δημοκρατία, ας πει δημόσια ποια ονόματα πρότεινε. Πάντως γιατί έχουν... μετά θα βγουν τα ντοκουμέντα. Έχουν δημοσιο... Τι εννοείται θα βγουν τα ντοκουμέντα? Οι διαπραγματεύσεις είναι ντοκουμενταρισμένες, δεν είναι? Να μην πουν ψέματα. Εννοείται αυτό ότι καλό. Υπάρχουν πρακτικά διαπραγματεύσεων και απόλυτα έγγραφα του Υπουργείου Εξωτερικών. Σε όλες τις διαπραγματεύσεις υπάρχουν πρακτικά. Να σας ρωτήσω κάτι τελευταίο τώρα, γιατί από το ένα θέμα με πάτε, μου δίνετε εσείς αφορμές. Εσείς με πήγατε. Ναι, όχι, μου δίνετε αφορμές. Γιατί, για να διαλυθούν όλα αυτά τα νέφη που υπάρχουν και να μην μπορεί κανείς να ισχυριστεί κάτι διαφορετικό από αυτό που έχει πράξει ως κυβέρνηση, γιατί δεν παίρνετε εσείς ή ως κυβέρνηση, ο Πρωθυπουργός, την πρωτοβουλία σε μια κεκλεισμένων των θυρών συνεδρία της Επιτροπής Εξωτερικών και Άμυνας να τα πείτε όλα αυτά γιατί, τα πράγματα. Κύριε να πείτε από καλά... το 2005 ως το 2008. Κύριε Κοντρότσο, ποιος ήταν ο Πέτρος Μολυβιάτης, ήταν τότε. Ποιος, δεν θυμάμαι ποιος ήταν. Δεν έχει σχέση ποιος ήταν. Ούτε τα χρεώνω, δεν τα χρεώνω σε πρόσωπα. Ναι. Ποια ήταν η προληπτική. Ακριβώς. Μπορεί να διαφωνούσε κάποιο πρόσωπο, γι' αυτό δεν τα χρεώνω σε πρόσωπα. Ωραία, το δέχομαι. Εκτός αν έχουν κάνει δημόσιες δηλώσεις. Γιατί δεν το κάνετε αυτό για να κλείσει αυτό ο κύκλο? Πήγαμε σε μια κλειστή συνεδρίαση της Επιτροπής Εξωτερικών της Βουλής. Ή το ξεχάσατε?
Πήρατε, βεβαίως. Ξεχάσατε ότι στη διάρκεια που εγώ ακόμα μιλούσα. Είχατε καταγγείλει διαρροές, το θυμάμαι. Τι πολύ διαρροές? Καλά. Ήταν σε όλα τα μπλοκ, ήταν δημοσιευμένα, άλλοτε πραγματικά και άλλοτε παραποιημένα. Αλλά αν τώρα κάνει σε μια τέτοια περίπτωση. Κάνουν διαρροές, αυτό θα βαρύνει. Μα τι διαρροές? Θα βαρύνει. Ακούσε, δεν θέλω να του καταλογίσω. Δεν θα αμφισβητήσει κανείς οτιδήποτε. Εγώ θέλω να λύσω το πρόβλημα. Και αν η Νέα Δημοκρατία έχει προτείνει σε διαπραγματεύσεις, όχι όταν κοιμόταν και ονειρευόταν για τον εαυτό της πάνω στο άσπρο άλογο, αν έχει προτείνει ένα όνομα το οποίο το κράτησε στη διαπραγμάτευση 2-3 χρόνια και το πάλεψε, και αν πέρα από το όνομα διαπραγματεύτηκε οτιδήποτε άλλο, γιατί και γι' αυτό έχει ένα ενδιαφέρον, τότε ας το φέρει. Ας μας το πει. Τι εννοείται, για συνταγματικές αλλαγές? Ναι, λέω ας το φέρει, ας μας το πει. Καταλάβω τι θέλω να σου πω. Γιατί εγώ να βγω να λέω τι είπανε? Δεν ξέρουνε τι διαπραγματευόνσαν. Δεν ξέρουνε τι κάνανε επί χρόνια στη μία και στην άλλη διαπραγμάτευση. Όλοι ξέρουνε. Πάμε σε σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε.